Λοιπόν, πάμε παιδιά να καταλάβει ο κόσμος ποια είναι η αλήθεια. Πάμε. Τι θα πει πρώτο παιδί, δεν ξέρω αν με πιάνεις. Τέλειωνε με τους έρωτες, έρωτας είναι ο Γιάννης. Έλα να μάθεις δηλαδή, τι θα πει πρώτο παιδί, δεν ξέρω αν με πιάνεις. Τέλειωνε με τους έρωτες. Γιατί? Έρωτας είναι ο Γιάννης. Ποιος είναι? Έρωτας είναι ο Γιάννης. Ποιος είναι? Έρωτας είναι ο Γιάννης. Είναι αυτή, μην την αφήσεις να μην χαθεί.